guys, σήμερα θα κάνουμε βίντεο 3 ώρες αν μην κατέβουμε από τα ποδήλατα. Από εδώ είναι Αντώνης και ο Δημήτρης. Τι έχετε να πείτε? Έχω να πω ότι είμαι ο νικητής ήδη, δεν χρειάζεται να κάνουμε καν κάτι. Εσύ? Είσαι σίγουρος γι' αυτό, έτσι? Ωραία. Πάμε να αρχίσουμε. Ωραία. Θέλω να πω ότι μπορούμε να πάμε και στο στρατόπεδο άμα γίνεται. Μόλις τελειώσαν τα παιδιά από το drift, για λέγε, και θέλω να σας πούμε κάποια πράγματα. Πιο δυνατά. Έχω να πω ότι αυτό το challenge ήταν πολύ εύκολο. Συνέχεια θα κάνουμε 6 ώρες. Με κούρασε λίγο, αλλά εντάξει, εύκολο ήταν. Ο Δημήτρης. Αυτά τα drift ήταν αρκετά εύκολα. Μόνο που χτύπησα άσχημα και ο Αντώνης με ήθελε να με κάνει να βγω από το challenge, οπότε δεν έχω κάτι άλλο να πω εκτός από το ότι τα βουναλάκια ήταν ωραία και μ' άρεσε το drift. Ναι, όπως καταλάβετε με αυτό έχει μείνει άλλη μισή ώρα και το θέμα είναι ότι πεινάμε πάρα πολύ. Και επειδή για να μην πεινάμε θα πάμε σε μια βουσούλα που είναι κοντά στην Απάρκο και πριν πάμε στην βουσούλα θα κάνουμε λίγο πέρα πίσω στο πίτσο μετά, κάτι που έχει και πάνω και πάμε. Και ο Αντώνης και τέλος πάντων εμείς δοκιμάσαμε λίγο να κάνουμε. Να, όπως βλέπετε, λίγο δεν χωρούσαμε. Στη συνέχεια θα πηγαίναμε στη βρυσούλα για να πιούμε νερό γιατί είχαμε πεθάνει της πείνας. Ναι, καταλάβατε γιατί. Ναι, μην πάρετε υπόψη σας ότι όταν μιλούσαμε με το challenge, φυσικά θέλαμε να σας ανακοινώσουμε κάποια πράγματα, όχι ότι μετρούσε. Ναι, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω την καινούργια κάμερα που θα κάνουμε με αυτήν εδώ βίντεο και θα το φοράω πάνω μου στο κεφάλι για να έχετε καλύτερη εμπειρία και να βλέπετε πιο καλά τα βίντεο. Ελπίζω. Θα βγάζουμε αυτήν και θα έχετε καλύτερη εμπειρία. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.